Γιατί η κυβέρνηση, πέρα από την ενοποίηση των ταμείων, αποφάσισε να μειώσει θεμελιωμένα ασφαλιστικά δικαιώματα και να ανοίξει τόσα μέτωπα, και όχι κυρίως τα μέτωπα των απεργιών του ευρύτερου δημόσιου τομέα, αλλά τα μέτωπα των απελπισμένων και σιωπηλών εργαζόμενων στον ιδιωτικό τομέα, που μπορεί να μην απεργούν, αλλά είναι τα πρώτα και κύρια θύματα της ασφαλιστικής αντιμεταρρύθμισης του κυρίου Καραμαλή. Θα έπρεπε να αντιληφθεί επιτέλους ο κύριος Καραμαλής ότι το ασφαλιστικό πρόβλημα της χώρας δεν είναι πρόβλημα παροχών σε συνταξιούχους, αλλά πρόβλημα εσόδων. Δεν μπορεί το ασφαλιστικό να αντιμετωπιστεί εάν οι επιχειρήσεις που απασχολούν πολλούς εργαζόμενους, προσφέρουν θέσεις εργασίας με κοινωνική ευθύνη, δεν αντιμετωπιστούν τελείως διαφορετικά από πλευράς ασφαλιστικής και φορολογικής μεταχείρισης σε σχέση με επιχειρήσεις μεγάλης έντασης κεφαλαίου και μεγάλης κερδοφορίας που δεν προσφέρουν θέσεις εργασίας. Υπάρχει συνεπώς άλλη προσέγγιση, η οποία ξεκινά από μια θεμελιώδη αφετηρία, από την πολιτική διαβεβαίωση πως δεν θα θυγούν ασφαλιστικά δικαιώματα, γιατί δεν χρειάζεται να θυγούν.